Καλησπέρα, Χριστός Ανέστη. Σας ευχαριστούμε που μας δεχτήκατε στο γραφείο σας. Θα θέλαμε να μας μιλήσετε και να μας πείτε λίγα πράγματα για το κοινωνία, για τις σκέψεις σας, για το πορεία που θέλετε ή που είχατε και γιατί δεν είσαστε ένα καινούριο κόμμα, όπως το γνωρίζουμε, και τι σκεφτόσαστε για το μέλλον της χώρας μας. Αληθώς Ανέστη, χρόνια πολλά στους ακροατές σας και στους φίλους σας. Η κοινωνία έχει ιδρυθεί από το 2008, το Μάρτιο του 2008. Δεν είμαστε δηλαδή μια ευκαιριακή παράταξη. Είναι παράταξη σε αντίθεση με τα κόμματα, γιατί δεν θέλουμε ακριβώς το πνεύμα μας να είναι διχαστικό, να διχάσουμε τον ελληνικό λαό, αλλά να τον ενώσουμε στο κοινό αγώνα με αρχηγό μας τον Χριστό, για να αλλάξει το πολιτικό κατεστημένο της πατρίδας μας. Θεωρούμε ότι οι αιτίες της πολιτικής οικοδομονίας που μαστίζει τον τόπο μας είναι η εξάρτηση των κομμάτων της Βουλής και όχι μόνο από ξένα κέντρα. Και επειδή η εξάρτηση αυτή και η χειραγώγησή τους είναι άμεση και συνεχής, βλέπουμε τα αποτελέσματα στην πατρίδα μας. Επίσης, η οικονομική κρίση που αντιμετωπίζουμε τώρα είναι ένα κομμάτι, το τελευταίο κομμάτι, αν θέλετε, το τελευταίο σκαλί μιας συνολικής κρίσης που βιώνει η χώρα, η οποία έχει πνευματικά αίτια. Και αυτά ακριβώς είδαμε και εμείς τότε, όταν το 2008 μια ομάδα νέων ανθρώπων ξεκινήσαμε να μπούμε στην πολιτική, γιατί δεν είμαστε επαγγελματίες πολιτικής, είμαστε απλοί άνθρωποι όπως καθημερινοί, με τις οικογένειές μας και ασχοληθήκαμε με την πολιτική ακριβώς για να πούμε ένα στόμεν καλός σε αυτό το κατρακύλισμα το πνευματικό του λαού μας. Αυτό το οποίο σιγά σιγά δυστυχώς δικαιωθήκαμε και έφτασε σήμερα να έχει εξαθλιώσει πλέον οικονομικά το λαό μας, όπου πρώτα βέβαια τον καταβαράθρωσε πνευματικά. Έτσι καλούμε τους συνανθρώπους, τους συνέλληνες, να γνωρίσουν ποια είναι η κοινωνία, γιατί είμαστε αποκλεισμένοι. Παρότι έχουμε λάβει μέρος ήδη σε 4 εκλογικές αναμετρήσεις, είμαστε αποκλεισμένοι από τα μεγάλα μέσα ενημέρωσης, να μας γνωρίσει, να δει τις θέσεις μας και να συνταχθούμε μαζί για να πάρουμε πίσω την πατρίδα μας. Επειδή τώρα εμάς το blog κυρίως έχει δημιουργηθεί και έχει ξεκινήσει ενάντια στη νέα τάξη πραγμάτων και ενάντια στην κάρτα του πολίτη, και από εκεί όλα καταφέραμε και όσοι βρεθήκαμε και είμαστε σε αυτόν τον αγώνα, και οι αναγνώστες μας περισσότερο είναι για την κάρτα του πολίτη. Θα ήθελα να μας πείτε ποια είναι η γνώμη σας, ποιες είναι οι θέσεις σας για την κάρτα του πολίτη, για την ηλεκτρονική διακυβέρνηση και για τους νόμους που, αν έχετε προλάβει να διαβάσετε τον νόμο που μάλλον που ψηφίσανε από Αύγουστο, που θα υπάρχει βάση δεδομένων, ΔΕΗ, ΟΤΕ, ΙΔΑΠ και όλοι οι τραπεζικοί λογαριασμοί θα περάσουν στα χέρια της κρατικής μηχανής. Κοιτάξτε, εμείς για να γίνει κάποιος μέλος της κοινωνίας, θα ξεκινήσω από κάτι το οποίο θεωρώ πολύ σημαντικό και το οποίο δίνει και το στίγμα της παρατάξεώς μας. Για να γίνει κάποιος απλό μέλος της παρατάξεως, πρέπει να αποκηρύξει εγγράφος τη μασονία και κάθε μορφής αποκρυφισμού. Είναι εύλογο λοιπόν ότι δεν δεχόμαστε κανενός είδους έγγραφο κρατικό, το οποίο θα φέρει σατανικά σύμβολα ή θα εμπέζει την πίστη μας. Με κανέναν τρόπο. Προφανώς, πέρα από αυτό λοιπόν, το οποίο νομίζω είναι ξεκάθαρο, επίσης είμαστε εναντίον οποιασδήποτε μορφής κάρτας, διότι είναι η ηλεκτρονική φυλακή των ανθρώπων. Επί τη στιγμή βέβαια που όλα αυτά συνδέονται με τον Αντίχριστο. Αν δηλαδή διαπιστώσουμε ότι οπουδήποτε πάνω σε αυτά τα πράγματα υπάρχουν σύμβολα του Αντιχρίστου, είναι δεδομένο ότι πρέπει να τα πάρουμε. Επίσης, όσον αφορά το κομμάτι των προσωπικών δεδομένων, εμείς βλέπουμε τον άνθρωπο σαν πρόσωπο και το πρόσωπο είναι εικόνα Θεού. Δεν μπορούμε λοιπόν να έχουμε δεδομένα προσωπικά σε μια ηλεκτρονική φυλακή όπως είναι η κάρτα, τα οποία εύκολα μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν οποιοδήποτε εις βάρος του ανθρώπου. Άρα πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί εκεί και αυτό και λέμε ότι είμαστε εναντίον σε κάθε μορφής τέτοιας ηλεκτρονικής φυλακής. Ακόμα και θα θέλαμε, αν είχαμε τη δυνατότητα, να επανεξετάσουμε όλα αυτά τα δεδομένα για τα οποία αναφέρατε πριν, να επανεξετάσουμε το συγκεκριμένο νόμο, αλλά και με ποια λογική γίνονται αυτά, να μπούμε στην ουσία των πραγμάτων και να δούμε αν πραγματικά εμπίπτουν όλα αυτά σε πράγματα τα οποία είναι αντίθετα με τα πιστεύω μας και τα οποία σε γενικές γραμμές είναι αυτά που σας περιέγραψα, εναντίον της κάρτας, εναντίον της ηλεκτρονικής φυλακής, εναντίον του φακελώματος του ηλεκτρονικού των ανθρώπων, που στερεί την ελευθερία του ανθρωπίνου προσώπου και δεν σέβεται την ελευθερία του ανθρωπίνου προσώπου. Τώρα η θέση σας σχετικά με την Ευρωπαϊκή Ένωση και με το μνημόνιο. Σίγουρα όλοι, όποιο και να ρωτήσουμε αυτή τη στιγμή, θα πει είμαστε ενάντια στο μνημόνιο, αφού θα κοιτάξει να το εκμεταλλευτεί πολιτικά.
Περισσότερο όμως γι' αυτό η θέση, αν υποθέσουμε ότι αύριο το πρωί θα είχατε ένα ποσοστό που θα σας καλούσε να συνεργαστείτε με ένα κόμμα, ας πούμε, για να πάρετε κυβερνητικό ρόλο. Ναι. Τι θα κάνατε για το μνημόνιο, τι θα προσπαθούσατε να αλλάξετε ή να το διώξετε εντελώς, δηλαδή ποιες είναι οι θέσεις του κόμματός σας? Είναι αρκετές ερωτήσεις αυτές. Ναι. Καταρχάς, όσον αφορά, επειδή μας το ρωτούν και αρκετοί έτσι συμπολίτες μας και συνέλληνες, το θέμα των συνεργασιών, γιατί αναφέρατε και τη λέξη συνεργασία. Έχουν γίνει επανειλημμένες προτάσεις συνεργασίας προς την παράταξή μας, αλλά εμείς αυτό που εξετάζουμε είναι αν υπάρχουν πνευματικές προϋποθέσεις συνεργασίας. Δηλαδή, δεν μπορούμε να μπούμε κάτω από μια αντιμνημονιακή ομπρέλα, γιατί εννοείται ότι είμαστε αντιμνημονιακοί, όπως εύλογα είναι οποιοδήποτε νομιμεχής Έλλην. Άνθρωποι οι οποίοι έχουν διαφορετικά πιστεύματα και διαφορετικές ιδεολογίες. Είδαμε τώρα ευκαιριακά παραμονές εκλογών να συμπράττουν άνθρωποι οι οποίοι ομολογούν κατά μια μεριά ότι είναι χριστιανοί, με ανθρώπους που ομολογούν ότι είναι άθεοι. Και όλοι αυτοί κάτω από μια αντιμνημονιακή ομπρέλα. Αυτά τα πράγματα για μας είναι εξωπραγματικά. Δεν μπορούμε να τα δούμε, είναι έξω από το σκεπτικό μας. Δεν μπορούμε να προσχωρήσουμε σε τέτοιες ενώσεις. Ή επίσης να σηκώνουν άλλοι άνθρωποι οι οποίοι υπήρξαν στη Βουλή για χρόνια. Και αναφέρομαι συγκεκριμένα στον κύριο Καμένο, ήταν 20 χρόνια βουλευτής. Και τώρα οι πολιτικές οι οποίες υπηρέτησε έφτασαν την πατρίδα μας στο μνημόνιο. Γιατί δεν είναι το πρόβλημα το μνημόνιο αυτού καθεαυτού, είναι οι πολιτικές που οδήγησαν στο μνημόνιο. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος υπηρέτησε τις πολιτικές αυτές. Και τώρα έρχεται συμπράττοντας πάλι και αρπάζοντας μια σημαία ευκαιρίας με τον κύριο Δημαρά, που είναι δεδηλωμένες οι απόψεις του, που έχει περάσει μέχρι τώρα, και δημιουργεί πάλι ένα άλλο συνασπισμό με τα αποκόμματα της Νέας Δημοκρατίας να φτιάξουμε κάτι καινούριο. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, με αυτούς τους ανθρώπους εμείς δεν μπορούμε να έχουμε καμία επαφή και καμία έτσι, συνεργασία. Οι άνθρωποι με τους οποίους είμαστε πιο κοντά, θα έλεγα ότι είναι η Χριστιανική Δημοκρατία, η οποία δεν συμμετέχει σε εκλογές. Θεωρώ όμως ότι είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν ένα κριτήριο και μπορούν και αυτοί να δουν τι θα στηρίξουν. Όσον αφορά τώρα τις θέσεις μας, κοιτάξτε, δεν θα έλεγα ότι είμαστε αντιευρωπαϊστές. Όμως, πρέπει από την Ευρωπαϊκή Ένωση να απαιτήσουμε αυτά που πρέπει να πάρει η πατρίδα μας. Αν η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν λειτουργήσει με τον τρόπο που πρέπει, δηλαδή με μια δημοσιονομική πολιτική διαφορετική, να καλύψει δηλαδή τα ελλείμματα κάποιων χωρών με πλεονάσματα κάποιων άλλων χωρών που έχουν πλουτίσει από αυτήν την ιστορία που γίνεται τώρα, και μιλάω ξεκάθαρα κυρίως για τη Γερμανία, η οποία έχει βγάλει δις ευρώ και από διαφορά τόκων και μόνο 50 δις αύξηση της εξαγωγής της. 50 δις αύξηση της εξαγωγής στη Γερμανία. Έχει λοιπόν τεράστια κέρδη εις βάρος της Ελλάδας και των υπολείπων χωρών του Ευρωπαϊκού Νότου. Αν λοιπόν δεν εισακουστεί η Ελλάδα, αν δεν ακουστεί το θέμα των αποζημιώσεων των πολεμικών και του κατοχικού δανείου, το οποίο έχει πάρει από εδώ η Γερμανία και η Ιταλία, αν δεν ληφθούν υπόψη και δεν σεβαστεί την Ελλάδα σαν ισότιμο εταίρο να τη βοηθήσει με μεταφορά πόρων, όχι με δάνεια, με τοπογλυφικά δάνεια που κάνει τη στιγμή αυτή, τότε η θέση μας είναι να φύγουμε και να επιστρέψουμε στο δικό μας νόμισμα. Θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε τώρα και ποια είναι η άποψή σας, η θέση σας για το τζάμι στο βοτανικό που έχουν σκεφτεί για να φτιάξουν, που θα στοιχήσει και 110 εκατομμύρια ευρώ, τα οποία θα πάρθουν από το Υπουργείο Παιδείας, για την εισαγωγή τους αλλοδαπούς στις στρατιωτικές σχολές, στις ανώτατες στρατιωτικές και κατώτερες στρατιωτικές σχολές, και να μας πείτε και κάτι για τους λαθρομετανάστες, για το μεταναστευτικό, δηλαδή αυτό που αφορά ένα μέρος του λαού μας. Αφορά δυστυχώς ένα πολύ μεγάλο μέρος του λαού μας. Η χώρα μας έχει καταντήσει ξέφραγο αμπέλι και αυτό είναι αποτέλεσμα συγκεκριμένων πολιτικών επιλογών, οι οποίες έφεραν την πατρίδα μας εδώ και αυτή η ανεξέλεγκτη ροή των λαθρομεταναστών ουσιαστικά αλλοιώνει την εθνική συνοχή και την φυσιογνωμία της χώρας μας. Σεβόμαστε το ανθρώπινο πρόσωπο, αλλά αυτό είναι διαφορετικό από το να ασκούμε μια πολιτική ουσιαστικά εγκληματική εις βάρος της πατρίδας μας που ασκούσαν μέχρι τώρα οι κυβερνήσεις. Εμείς λέμε άμεση απέλαση όλων των λαθρομεταναστών. Άμεση απέλαση. Αυτό μπορεί, αν δείτε και στο τελευταίο φύλλο της εφημερίδας μας, τις θέσεις ακριβώς αναλυτικά πώς πρέπει να κινηθεί η Ελλάδα, να χρησιμοποιήσει την συμμετοχή της στην Ευρωπαϊκή Ένωση και να απαιτήσει κάποιοι κανονισμοί, για παράδειγμα ο κανονισμός που έχει, μάλλον να γίνει ευρωπαϊκός κανονισμός η συμφωνία επανεισδοχής με την Τουρκία του 2002, να γίνει ευρωπαϊκός κανονισμός ώστε να αναγκαστεί η Τουρκία να παραλαμβάνει αυθημερών τους μετανάστες που λαμβάνουν στη Μεθόρειο. Μόνο από τον Εύρο είχαμε το 146.000, αν θυμάμαι καλά, λαθρομετανάστες. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το πράγμα.
Όσον αφορά τώρα αυτό που θέσατε, επίσης έχει να κάνει με την ηθαγένεια. Η ηθαγένεια είναι για μας πρέπει να τη διαφυλάξουμε ως κόρον οφθαλμού. Δεν είναι η υπηκότητα που παίρνει κάποιος που γεννιέται σε έναν τόπο. Έτσι, στις σχολές αυτές των σωμάτων ασφαλείας, κατά τη γνώμη μας, θα έπρεπε να μπαίνουν άνθρωποι οι οποίοι είναι Έλληνες στην ηθαγένεια. Ο νόμος αυτός του κυρίου Ραγκός πρέπει να επανεξεταστεί. Η ηθαγένεια είναι κάτι πολύ ιδιαίτερο και δεν πρέπει να την παίρνει κάποιος πολύ πολύ δύσκολα και όχι έτσι εύκολα και απλά όπως το έχουν νομοθετήσει. Τώρα το θέμα του τζαμιού. Υπάρχουν, όπως ξέρετε, δεκάδες αν όχι εκατοντάδες τζαμιά στην πατρίδα μας. Έτσι όπως το έχουν προγραμματίσει, εμείς είμαστε αντίθετοι. Διότι πρώτα-πρώτα, για να μιλάμε για τζαμί, είχα πει και άλλη φορά ότι θα ήθελα πρώτα να εκπληρωθεί το τάμα του γένους. Οι πρόγονοι μας μας ελευθέρωσαν, είχαν κάνει ένα τάμα να χτιστεί ο ναός Σωτήρος Χριστού μετά την απελευθέρωση. Αυτό δεν έχει γίνει από τους πολιτικούς. Πρώτα θα γίνει εκείνο και μετά θα συζητήσουμε. Και σε ποια βάση. Δεν μπορούμε εμείς εδώ να σεβόμαστε και πρέπει να σεβόμαστε τα δικαιώματα, αν θέλετε, και τα θρησκευτικά δικαιώματα των άλλων, όταν κάποια άλλα κράτη σου παίρνουν το κεφάλι να δηλώσει χριστιανός στη Σαουδική Αραβία. Επίσης, αν είναι να γίνει κάποιο τζαμί, δεν συζητάμε για Ισλαμικό τέμενο, δεν συζητάμε δηλαδή για κέντρο Ισλαμικών σπουδών. Αυτό είμαστε κάθετοι απολύτως αυτά τα πράγματα. Συν το γεγονός ότι ο νόμος αυτός είναι αντισυνταγματικός, διότι μιλάει για μια θρησκεία, το μουσουλμανισμό, όπου μέσα στις σούρες του Ισλάμ λέει συγκεκριμένα, αναφέρεται συγκεκριμένα θάνατο στους αλλοπίστους, έτσι να εξοντώσουμε τους αλλόθρησκους, αυτά διασαλεύουν την ένωμη τάξη. Δηλαδή έχουμε θέμα ένωμης τάξης εδώ, το οποίο είναι συνταγματικό. Άρα είναι πολλά θέματα που πρέπει να δούμε. Συν το γεγονός ότι αν οι άνθρωποι αυτοί θέλουν να κάνουν ένα χώρο και μετά τις προϋποθέσεις που έβαλα, όπως είδατε, βρεθεί ένας χώρος, θα τον αγοράσουν και θα τον πληρώσουν. Δεν θα στερούν τη σύνταξη από τον Έλληνα συνταξιούχο και την υγεία από το λαό μας για να χτίσουν τζαμί. Έτσι. Σε στρατιωτική περιοχή. Είναι πολύ περισσότερο σε στρατιωτική περιοχή. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία. Και ο κόσμος θα του δώσουμε το βίντεο και θα κρίνει από μόνος του. Σας ευχαριστώ και εγώ, αληθώς ο κύριος.